Το Γιώργο δεν σταμάτησε να φωνάει στον πάγο, δεν σταμάτησε να προκαλεί στους παίκτες να παίξουν ωραίο ποδόσφαιρο. Νεανικά παιδιά, θέλω να μου πεις πώς το είδες, αν περίμενες έτσι την Αμφιάλη, δυνατή, ήσασταν έτοιμοι εσείς, ζοριστήκαν αρκετά για να πετύχουν τον γκολ. Δύο λόγια θέλω να μου πεις. Και ποιοι είναι οι στόχοι της ομάδας. Εμείς πριν δύο χρόνια που αναλάβαμε την ομάδα, την αναλάβαμε με 12-13 άτομα και ένα ρόστερ που ήταν στα χαμηλά της β' κατηγορίας. Πήραμε αυτή την ομάδα με τα ίδια παιδιά. Τα παιδιά πολλαπλασιάστηκαν, χωρίς μάλιστα να δίνουν ούτε ευρώ. Τα περισσότερα παιδιά είναι από τις ακαδημίες, δουλεύονται από τις ακαδημίες της ομάδας. Γίνεται τρομερό έργο από τους προπονητές εκεί. Μπορώ να πω ότι μου λύνουν τα χέρια γιατί μου φέρνουν παίχτες οι οποίοι είναι έτοιμοι. Και μέσα σε δύο χρόνια αυτούς τους παίχτες τους έχουμε εξελίξει και ανταγωνίζονται ομάδες που του χρόνου μπορεί να βρίσκονται σε επαγγελματικές κατηγορίες. Είναι το ταβάνι μας, αυτό τους είπα και μέσα στα αποδυτήρια, ότι δεν θα παίζετε κάθε χρόνο, δεν θα έχετε την ευκαιρία να παίζετε κάθε χρόνο τέτοια παιχνίδια και πρέπει να το ευχαριστηθείτε, να περάσετε καλά. Και αυτό έκαναν. Έπαιξαν ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, παίξανε πολύ ωραίο ποδόσφαιρο, κρατήσαμε την μπάλα. Μπορώ να πω ότι η κατοχή, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο, ήταν πολύ μοιρασμένη, όπως και στο δεύτερο. Το έχει το ποδόσφαιρο αυτά. Φάγαμε ένα γκολ από ένα προσωπικό λάθος. Δεν καταφέραμε να βάλουμε μπροστά. Συνεχίζουμε. Ο στόχος μας είναι η παραμονή στην κατηγορία. Μακάρι να καταφέρουμε να την πετύχουμε. Θα είναι θαύμα άμα το πετύχουμε αυτό. Μα ήδη είσαστε τετάρτη στην κατηγορία. Είναι δύσκολο. Αν πάτε έτσι μέχρι τα Χριστούγεννα, έχετε σωθεί. Έχει πολλά παιχνίδια. Έχεις δίκιο. Πού θα ήθελες. Τι θα ήθελες να πεις στα παιδιά αυτά να προσέξουν ιδιαίτερα, στα δικά σου παιδιά, γιατί είδα είναι μικρές ηλικίες. Αυτό που πρέπει να προσέξουν κατά κύριο λόγο είναι να μην πάρουν τα μυαλά τους αέρα. Ούτε από ένα παιχνίδι καλό, ούτε από δύο, ούτε από τρία. Η χρονιά είναι πάρα πολύ δύσκολη, έχει 30 παιχνίδια και έχουν μεγάλη ευκαιρία φέτος, γιατί το σύνολο είναι πάρα πολύ καλό και είναι όλοι πάρα πολύ καλά παιδιά. Έχουν τρομερή ευκαιρία να εκτοξεύσουν την καριέρα τους και να μπορέσουν να παίξουν σε μια πολύ καλύτερη ομάδα, ακόμα και σε επαγγελματική κατηγορία. Γιώργο, ένα μήνυμα στο φίλαθλο κόσμο που σας χειροκρότησε. Εδώ και φωνάξαν αρκετά. Τους στέλνουμε δίπλα μας σε κάθε παιχνίδι. Η αναγέννηση χρειάζεται τον κόσμο. Βασικά, χρειάζεται πρώτα απ' όλα όλα τα παιδιά. Μια παρένθεση, είναι μοσχατιώτικα. 2-3 από τους 20 δεν είναι από το Μοσχάτο. Χρειάζεται τον κόσμο του Μοσχάτου η αναγέννηση δίπλα της. Τον χρειάζεται. Αυτό. Σε ευχαριστούμε κύριε Ορφανέ. Μέχρι καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Και τον Άγγελο Καραπατά, πολλά χιλιόμετρα και εσύ. Βγήκες γιατί τράβηξε ένα τράβηγμα. Είναι κάτι περαστικό. Κούραση, ναι. Από την κούραση, έτσι. Δύο λόγια θέλω να μου πεις πως έδωσε την Αμφιάλη, αν την περίμενες έτσι δυνατή και αν είσαι ευχαριστημένος από το σημερινό παιχνίδι. Σίγουρα ήταν η καλύτερη ομάδα που έχουμε παίξει. Οι παίχτες είναι πολύ δυνατοί, αλλά εμείς το παλέψαμε μέχρι το τέλος. Mm-hmm. Φάγαμε ένα γκολ από ατυχία. Αλλά δεν πειράζει, αυτά έχει το ποδόσφαιρο. Εμείς το παλεύουμε μέχρι το τέλος και στόχος μας είναι ο ουρανός. Σε τραβάει το πόδι σου, είσαι. Τώρα είμαι καλά, ήταν τη στιγμή. Ήταν τη στιγμή, ναι, έτσι ναι. Δεν ήταν κάτι όλα σοβαρό. Καλά, ναι, μια χαρά. Έτσι, με τη διοίκηση είσαστε καλά. Είμαστε καλά. Το μικρό παιδί μου και με τον κύριο Παναγιώτη και με τον coach τον Γιώργο. Ναι. Μόλις είναι κοντά μας και μας στηρίζουν. Είσαστε όλα παιδιά από την Ακαδημία. Όλοι. Πόσο χρόνο είσαι. Εγώ είμαι 20 και όλοι είναι 21, 22. Εκεί, έτσι. Από τα Ακαδημίες έρχεστε περισσότεροι. Όλοι είναι από το εφηβικό. Πολύ ωραία. Δώσε και ένα μήνυμα στο φίλαθλο κόσμο που σας χειροκρότησε σήμερα εδώ και σας χάρηκαν. Ήτανε πάρα πολύ, τους ευχαριστούμε πολύ και ελπίζουμε να είναι σε κάθε παιχνίδι δίπλα μας και θα τα πάμε καλά για αυτούς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είσαι καλά. Κοντά μας το Μαξίμ, το WhatsApp, πώς το είδες το παιχνίδι το σημερινό απέναντι στην Αμφιάλη, την περίμενες τόση δυνατή. Ναι, ήταν μια δύσκολο παιχνίδι και η Αμφιάλη παίζει που είναι πολύ καλή ομάδα και εμείς, επίσης και εμείς. Αλλά φαίνεται, νομίζω ότι έπρεπε να κάνουμε ένα ισοπαλία. Ναι. Δυστυχώς κάναμε ένα λάθος. Αυτό είναι το παιχνίδι. Ότι γίνει. Θεωρείς ότι ήταν δίκαιο να πάρετε μια ισοπαλία εσείς από το σημερινό παιχνίδι. Ναι, μπορούμε να το πάρουμε, αλλά και παραπάνω. Αλλά όπως είπαμε, η Αμφιλία παίζει πολύ καλή. Ναι. Θα δούμε την επόμενη εβδομάδα. Πάρουμε το. Εντάξει. Είσαι ευχαριστημένος από την απόδοσή σου που έπαιξε σήμερα ή μπορούσες να δώσεις παραπάνω. Ναι, μπορούσα να δω. Εγώ μπορώ να δώσω παραπάνω. Να δώσω παραπάνω και θα δούμε από την άλλη εβδομάδα. Πώς θα πάτε. Ναι, πώς θα πάτε. Το κλίμα στην ομάδα
Η παρέα είναι καλή. Ναι, είναι καλή. Μέσα σε εσάς. Ναι, είμαστε, είμαστε. Είσαστε αγαπημένοι, βοηθάει ο ένας τον άλλον. Ναι, ναι, εμείς κάνουμε μια, είμαστε μια καλή ομάδα. Σαν οικογένεια και μακάρι όλα τα πάνε καλά. Να σε ρωτήσω και κάτι τελευταίο. Ναι. Δώσε και ένα μήνυμα στο φίλαθλο κόσμο που ναι. ήρθαν εδώ. Ναι, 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 ναι. Μας βοηθάνε πάρα πολύ στα παιχνίδια και μας δίνουμε δύναμη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Κοντά μας και τον κύριο Γιώργο τον Πίτρο, δεν λείπεις από τα παιχνίδια, σταθερός. Είδες και είδες το εκτός το παιχνίδι με την αναγέννηση Μοσχάτων. Θέλω να μου πεις πώς είδες από τη μεριά σου, αν είσαι ευχαριστημένος και αν πραγματικά οι στόχοι που θέλετε να βγείτε στη ΓΑΜΑ Εθνική γίνουν εφικτοί. Δύο λόγια. Εντάξει, για το σημερινό παιχνίδι δεν μπορούμε να πούμε πολλά. Το μόνο που κρατάμε είναι οι τρεις βαθμοί. Κάποιος έχει πει ότι ακόμα και στην καλή σου μέρα όταν παίρνεις το αποτέλεσμα είναι σημαντικό. Εμείς κρατάμε έτσι αυτό. Είναι. Εμείς κρατάμε αυτό για σήμερα. Δεν ήμασταν πολύ καλοί. Ίσως μας πήρε πολύ ενέργεια το προηγούμενο παιχνίδι, που ήταν ένα σημαντικό παιχνίδι για μας. Και η ομάδα δεν εμφανίστηκε πολύ καλά σήμερα. Από εκεί πέρα όμως, αυτό που λέω είναι αυτό που είναι το σημαντικό. Οι τρεις βαθμοί συνεχίζουμε. Είναι μεγάλο το πρωτάθλημα, έχει πολλή πορεία. Και έτσι όπως είναι η δομή του φέτος, αυτά τα παιχνίδια είναι απλά για να δούμε πού θα καταλήξουμε στο τέλος. Βεβαίως και οι στόχοι είναι υψηλοί φέτος. Δεν είναι αυτός ο σκοπός η ΓΑΜΑ Εθνική, σαν ΓΑΜΑ Εθνική. Είναι το πρωτάθλημα. Ο σκοπός είναι να τερματίσουμε όσο πιο ψηλά μπορούμε, να δείξουμε μια καλή αγωνιστική εικόνα, να προσφέρουμε ωραίο θέαμα και με μικρά και με μεγάλα παιδιά που έχουν μέσα στην ομάδα, να μπορέσουμε να τερματίσουμε όσο πιο ψηλά είναι. Αν έρθει το επιστέγασμα της ανόδου και παραπάνω, θα είναι ό,τι καλύτερο για την Αμφιάλη. Να ρωτήσω, είναι το μάτι σας στην Ακαδημία? Βλέπετε παιδιά από την Ακαδημία? Παίζουν παιδιά από την Ακαδημία? Ναι, βεβαίως. Παρακολουθούμε και αυτό το κομμάτι. Είναι σημαντικό για μας. Ο χώρος του ποδοσφαίρου πρέπει να στραφεί μπροστά εκεί και γι' αυτό έχουμε προωθήσει και αρκετά παιδιά στην αντρική ομάδα. Παίρνουν το χρόνο που τους αναλογεί. Θέλει προσπάθεια και αγώνα. Πρέπει να σκύψουμε πάνω από αυτό το κομμάτι. Χρειάζεται από όλους να δώσουμε βαρύτητα, και η Ένωση και οι παράγοντες και οι γονείς, όλοι να έχουν υπομονή και επιμονή σε αυτό που κάνουν. Είναι το μέλλον του Πειραϊκού ποδοσφαίρου. Δώσε και το μήνυμά σου στο φιλάθλο κόσμο που ήσασταν αρκετοί σήμερα στην κερκίδα του Μοσχάτου. Ναι. Εντάξει, είμαστε κάποιοι άνθρωποι που παρακολουθούμε την ομάδα, στηρίζουμε. Όσο η ομάδα μεγαλώνει ποδοσφαιρικά, ναι, μεγαλώνει. Όλο και πιο πολλοί κόσμος έρχεται κοντά μας. Τον θέλουμε, τον ζητάμε. Ζητάμε τον αγνό φιλάθλο που θέλει να έρθει να παρακολουθήσει το ποδόσφαιρο την Κυριακή. Είμαστε ενάντια σε κάθε μορφή βίας που γίνεται στα γήπεδα. Από και πέρα ο κόσμος παρακολουθεί, βλέπει και αγαπά το σωστό ποδόσφαιρο. Έτσι είναι. Από εκεί και πέρα εμείς τους ευχαριστούμε όσους έρχονται και μας παρακολουθούν. Ευχαριστούμε και τους ουδέτερους που έρχονται και μας δίνουν συγχαρητήρια. Από και πέρα πρέπει να σκύψουμε πάνω από αυτό το κομμάτι, να μπορέσουμε να φέρουμε ακόμα περισσότερο κόσμο. Δυστυχώς ο κόσμος δεν έχει επιστρέψει. Εντάξει, έχουμε και τα προβλήματα με το COVID και τα, και τα λοιπά. Ας ελπίσουμε να βγει η χρονιά, να βγει όλο το πρωτάθλημα και να μην έχουμε δυσάρεστες εκπλήξεις. Κύριε Γιώργο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε καλά για το χρόνο που μας αφιερώνετε και μας δίνετε νέα. Ο κόσμος θέλει να μαθαίνει από τους ίδιους τους προέδρους. Και είσαστε ένα ήθος σαν πρόεδρος και χαιρόμαστε να υπάρχουν στο ποδόσφαιρο τέτοιοι άνθρωποι, γιατί βοηθάτε πολύ κόσμο και βοηθάτε στον αθλητισμό πάρα πολύ, που είναι η υγεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και το Κουνιά μαζί μας, τον υπεύθυνο της Αμφιάλης, έτσι. Είσαι κοντά στο team της ανδρικής ομάδας. Ναι. Θέλω να μου πεις δύο λόγια για το σημερινό παιχνίδι. Πώς σου φάνηκε, πώς το είδες από τη μεριά σου? Όπως όλα τα παιχνίδια, ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Πάντα όλες οι ομάδες θέλουν να παίξουν καλά απέναντι στον πρωτοπόρο. Συνήθως παίζουν σφιχτά όπως το περιμέναμε, με κάποια αντεπίθεση. Όλα καλά. Μια πολύ φιλότιμη προσπάθεια από την αναγέννηση. Είναι εξαιρετικό σωματείο με πολύ μικρά παιδιά, το χαιρόμαστε. Αλλά εμείς έχουμε την πείρα και την ποιότητα να μπορούμε να πάρουμε αυτά τα δύσκολα παιχνίδια. Τα πιο δύσκολα παιχνίδια πιστεύω ότι είναι αυτά. Την περιμένατε έτσι την αναγέννηση? Ναι, κάπως έτσι. Βεβαίως, έτσι.
Δεν είναι τυχαίο δηλαδή που είναι τέταρτη στη βαθμολογία. Όχι, καθόλου τυχαίο και έχει γίνει πολύ καλή δουλειά και από τον κότσο Φανό και από τους συνεργάτες του. Είναι μια χαρά. Θέλω να μου πεις πραγματικά τη σημερινή νίκη που την αφιερώνεις. Η σημερινή νίκη, όπως και κάθε άλλη νίκη, είναι στον πατριγάτη αυτής της προσπάθειας, τον κύριο Μπίτρο, που μπορεί εγώ να είμαι κάθε μέρα, κάθε ώρα με το σωματείο από το πρωί μέχρι το βράδυ, αλλά αυτός είναι πάντα μαζί μας. Πάντα μαζί μας σε ό,τι χρειαστεί και σε ό,τι προκύψει. Τον είδα και στην Κερκίδα, ήταν πάντα, εδώ παρόν. Πάντα, πάντα, το μαζί συνέχεια μαζί μας. Μαζί, μαζί, η οικογένεια Μπίτρος ήταν όλοι πάνω στην Κερκίδα. Μια ευχή στο φιλάθλο κόσμο. Να συνεχίσουν, τουλάχιστον να τελειώσουν το πρωταθλήματα φέτος, να μην έχουμε κάποιο άλλο θέμα. Και θα παρακαλέσω πάρα πολύ να προσέχουμε τα θέματα της βίας, γιατί σε αυτό το επίπεδο δεν χρειάζεται. Ακόμα και σε δύσκολα παιχνίδια βλέπετε ότι φεύγουμε μια χαρά, πολύ ωραία με όλα τα παιδιά, χωρίς κανένα πρόβλημα. Αθλητισμός και μόνο αθλητισμός. Μόνο αυτό. Ευχαριστώ κύριε Κουνιά, καλή συνέχεια. Κοντά μας το Φάνη τον Παγώνη, τον τερματοφύλακα της Αμφιάλης. Σε ευχαριστήθηκα και σε δύο παιχνίδια. Και στον Περαμαϊκό τα πήγες πάρα πολύ καλά. Και ευχαριστώ. Το σημερινό παιχνίδι κατεβάζεις ρολά. Θέλω να μου πεις πραγματικά πώς είναι το σημερινό παιχνίδι ανάμεσα στην αναγέννηση Μοσχάτου και αν η ομάδα είναι στόχος της μόνο να βγείτε στη ΓΑΜΑ Εθνική. Ξέραμε ότι ήταν ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Περιμέναμε την αρχή ότι θα βρούμε δυσκολίες. Είναι μια πολύ καλή ομάδα. Άλλωστε είναι και τέταρτη στη βαθμολογία. Ναι. Ήρθε δύσκολα η νίκη. Εμείς ο στόχος μας είναι να πάρουμε πρωτάθλημα, μόνο πρώτη. Και συνεχίζουμε. Είσαι ευχαριστημένος από την απόδοσή σου μέχρι τώρα? Μέχρι στιγμής πάμε πολύ καλά. Πάμε πολύ και καλά. Από τον εαυτό σου, αν είσαι ευχαριστημένος? Και από τον εαυτό μου, αρκετά ευχαριστημένος. Έχετε προπονητή τερματοφυλάκο? Είναι ο Βασίλης ο Τρίχος, μαζί με το γιο του τον Νίκο τον Τρίχο. Εξαιρετικοί άνθρωποι, πολύ καλοί προπονητές. Δουλεύουμε μαζί και είμαστε τέλεια. Πού αφιερώνεις τη νίκη? Στην οικογένειά μου. Στην οικογένειά σου. Να σε καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε κοντά μας τον Μπακοθανάση, τον Σταύρο. Σταύρο, που θυμίζει τον Μπουγιόλ με το μαλλί. Πραγματικά έδωσες πολλά χιλιόμετρα. Θέλω να μου πεις πώς έδωσες το σημερινό παιχνίδι. Αν την περιμένατε έτσι στην αναγέννηση Μοσχάτου, τόσο δυνατή, τόσο σκληρή και με τόσο μικρά παιδιά. Όχι ότι είσαστε μεγαλύτεροι, αλλά ήταν δύσκολο. Ένα ημίχρονο δύσκολο και το δεύτερο καταφέρατε και νικήσατε. Δύο λόγια θέλω να μου πεις. Αν κοιτάξουμε τη βαθμολογία, καταλαβαίνουμε ότι είναι μια σοβαρή ομάδα. Ναι. Δίνει μια προσπάθεια όσο μπορεί, τα παιδιά είναι αξιότιμη προσπάθειά τους. Έλα εδώ, Γιώργο, έλα. Και εμείς μπήκαμε λίγο κρατημένοι, λίγο μαγκωμένοι. Είσαι ευχαριστημένος από την απόδοσή σου? Όχι στο 100%, αλλά... Μπορούσε να δώσεις παραπάνω? Μπορούσα πολύ παραπάνω. Ήταν και άλλοι παράγοντες τώρα. Εντάξει, όλα συντελούν. Σημασία έχει ότι πήρατε την νίκη. Αυτό μετράει και βελτιωνόσαστε. Είναι ο στόχος η άνοδο? Σίγουρα. Η άνοδο. Νομίζω για την κάθε ομάδα που έχει. Είναι ωραίο το κλίμα μας στην Αμφιάλη. Πολύ καλό το κλίμα. Τα παιδιά, παιδιά βοηθάει ένα στον άλλον. Σίγουρα. Αλλιώς δεν θα μπορούσαμε να πάμε για την άνοδο. Δεν το κοιτάγαμε καν. Το καταλαβαίνω. Δώσε και ένα μήνυμα στο φιλάθλο. Στου φιλάθλου πάντα του μα στηρίζουν. Έρχονται τα παιδιά παντού. Οι γονείς, τους ευχαριστούμε. Σταύρο, πού αφαιρώνεις τη νίκη? Στον παππού μου. Στον παππού σου. Να σε γέρος και δυνατότητα του. Είναι εν ζωή? Ναι, ναι. Αυτόν. Που σε φέρνει και σε πάει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ, πες και το όνομά του. Χονδρουδάκης Απόστολος. Χονδρουδάκης Απόστολος.